Ένα από τα σημαντικότερα έργα της γαλλικής πεζογραφίας του 20ου αιώνα με τίτλο «Η Τιμπό» παρουσιάστηκε χθες το βράδυ στο κέντρο Ευρυνιώτη στον Άγιο Ανδρέα από τις εκδόσεις Εστία υπό την αιγίδα του Δήμου Πύργου. Πρόκειται για το έργο ζωής του Γάλλου συγγραφέα Ροζέ Μαρτάν Ντιγκάρ, ο οποίος το 1937 τιμήθηκε με το Νόμπελ λογοτεχνίας, έχοντας ως χαρακτηριστικό στοιχείο της δουλειάς του τη σημασία στη λεπτομέρεια. Μια φιλόδοξη τοιχογραφία της Γαλλίας από την αρχή του 20ου αιώνα έως την κήρυξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, με την οικογένεια Τιμπό να βρίσκεται στο επίκεντρο των γεγονότων. Ωστόσο, η βασική γοητεία του βιβλίου προκύπτει από τη συναρπαστική αναπαράσταση της ιστορικής στιγμής που προηγήθηκε του πολέμου στην παράδοση του Σταντάλ και του Τολστόι. Χαρακτηριστικά το βραβείο Νόμπελ του δόθηκε για την καλλιτεχνική διάβια και τη δύναμη της αλήθειας, με τις οποίες κατέδειξε την ανθρώπινη διαμάχη αλλά και για την καταγραφή βασικών στοιχείων της σύγχρονης ζωής στο μυθιστόρημα Τιμπό. Για το σπουδαίο αυτό έργο αλλά και για τον ίδιο τον συγγραφέα μίλησαν η καθηγήτρια λογοτεχνίας και γενική γραμματέας του Συνδέσμου των Φίλων του Ροζέ Μαρτάν Ντιγκάρ, Σαρλότ Αντριέ, και ο καθηγητής λογοτεχνίας 16ου αιώνα στο Πανεπιστήμιο της Σορβόνης, Φρανκ Λεστρινιάν. Την ευθύνη του συντονισμού της εκδήλωσης είχε ο Νίκος Ζαριφόπουλος. Η απόψινή εκδήλωση τελεί υπό την αιγίδα του Δήμου Πύργου, που όπως πάντα βοηθά και στηρίζει στο μέτρο των δυνατοτήτων του κάθε προσπάθεια που παράγει πολιτισμό και αναδεικνύει δημιουργούς και μορφές τέχνης που σε κάποιες περιπτώσεις το κοινό μπορεί να μην είχε την ευκαιρία να γνωρίσει. Και για τον απόψινό συγγραφέα, τον επιφανή Ροζέ Μαρτάν Ντιγκάρ, και το κορυφαίο δημιούργημά του, του Τιμπό, απόψε μας δίνει την ευκαιρία να ακούσουμε την άποψη πιο κορυφαίων στο είδος τους. Της κυρίας Σαρλότ Αντριέ, καθηγήτριας λογοτεχνίας και γενικής γραμματέως του Συνδέσμου των Φίλων του Ροζέ Μαρτάν Ντιγκάρ, και του κύριου Φρανκ Λεστρινιόν, καθηγητή λογοτεχνίας 16ου αιώνα στο Πανεπιστήμιο της Σορβόνης. Η Σαρλότ Αντριέ, λαμβάνοντας το λόγο, εξέφρασε την ευγνωμοσύνη της για το γεγονός ότι κλήθηκε να συμμετάσχει στην εν λόγω εκδήλωση, ενώ ακολούθως παρουσίασε την εργασία της με τίτλο «Τιμπό» του Ροζέ Μαρτάν Ντιγκάρ, ένα έργο διαχρονικό. Θα προσπαθήσω να δείξω το πώς ο Ροζέ Μαρτάν Ντιγκάρ πέτυχε, χάρη σε αυτό το έργο, να δημιουργήσει ένα μνημείο ενάντια στον χρόνο και το θάνατο. Πάντα δήλωνε πως εκεί βρισκόταν ένα από τα βασικά κίνητρα του έργου του. Το 1945, 3 χρόνια πριν το θάνατό του, θα απαντήσει στην εξής ερώτηση: για ποιο λόγο γράφεται? Για να αφήσω σε αυτόν τον κόσμο ένα ίχνος λιγότερο εύθραυστο από μένα τον ίδιο, κάτι που να μου ανήκει και που μου δίνει συνέχεια σε αυτόν τον κόσμο, μια συνέχεια αυτού που εγώ θεωρώ ό,τι πιο αυθεντικό. Αλλά ήδη από την ηλικία των 18 χρόνων, που μόλις είχε εκδώσει με δικά του έξοδα στις εκδόσεις Γκρασέ το πρώτο του μυθιστόρημα με τον τίτλο «Devenir», σημαίνει «γίγνεσθε», έγραφε πως μόνο για τους καλλιτέχνες υπάρχει μελλοντική ζωή, εννοώντας τη μεταθάνατο ζωή. Αν ο Ντιγκάρ κατάφερε να αφήσει το στίγμα του στις επόμενες γενιές, το κατάφερε χάρη σε 3 σπουδαία μυθιστορήματα. Το Jean Barouin, 1913, τους Τιμπό, που εκδόθηκαν στη σειρά από το 1922 ως το 1940, και τέλος το τεράστιο λογοτεχνικό έργο Momon, το οποίο σκόπιμα άρχισε να γράφει γνωρίζοντας πως θα εκδοθεί μετά το θάνατό του.